για το βουνό και δεν είναι ούτε για άλλες χρήσεις. Αυτό τώρα είναι απορριμματοφόρο και για να κόψει δρόμο να μην κάνει τον κύκλο, κόβει μέσα από εδώ πέρα και έρχεται. Το ποικίλο όρος βρίσκεται δυτικά της Αθήνας και οι περισσότεροι Αθηναίοι, ακόμα και οι κάτοικοι της Δυτικής Αθήνας, δεν το γνωρίζουν. Έχει έκταση 30.000 στρέμματα και η υψηλότερη του κορφή είναι γύρω στα 500 μέτρα, 475 η κορφή Ζαχαρίτσα. Στους πρόποδες του βουνού έχουν αναπτυχθεί οι δήμοι Χαϊδαρίου, Πετρούπολης, Περιστερίου, Ηλίου, Καματερό και Άνω Λιωσίων. Και από τη δυτική του πλευρά ο Δήμος Ασπροπύργου και ιδιαίτερα η περιοχή εκείνη που τα αποκαλούμε νεόκτιστα Ασπροπύργου. Έχει καταγραφεί από σπουδαίους χαρτογράφους όπως ο Κάουμπερτ, αλλά και πολύ παλιότερα πριν την Ελληνική Επανάσταση περιγράφεται στη χάρτα του Ρίγα Φεραίου. Στο σημείο αυτό βρισκόμαστε στο Φαράγγι Ζαστάνη. Το Φαράγγι Ζαστάνη είναι από την πλευρά του Ασπροπύργου και θεωρείται το στενότερο φαράγγι της Αττικής. Είναι σχεδόν άγνωστο, το ανακάλυψα διαβάζοντας μια ταξιδιωτική περιγραφή πριν από ορισμένα χρόνια και θα έλεγα ότι ελάχιστοι άνθρωποι το έχουν περάσει. Το ποικίλο όρος έχει όμως και πολλές απειλές. Απειλείται από τις διανοίξεις περιφερειακών δρόμων, από τη διάνοιξη της σιδηροδρομικής γραμμής Εικονίου Ασπροπύργου που έχει δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα, έχει ανατρέψει το τοπίο, έχει κόψει πάρα πολλά δέντρα και όλα αυτά είναι μια μεγάλη απειλή. Όμως υπάρχουν και άλλες απειλές. Η Μητρόπολη Λαμίας και η Μονή Κλειστών φέρονται ως ιδιοκτήτες μεγάλων εκτάσεων στο βουνό. Συνολικά και τα δύο εκκλησιαστικά ιδρύματα φέρονται ως ιδιοκτήτες 20.000 στρεμμάτων και αυτό είναι μια μακροπρόθεσμη απειλή. Επίσης έχει δημιουργηθεί από την πλευρά από τη δυτική του πλευρά μια μεγάλη ψυχαγωγική μονάδα η οποία συγκεντρώνει πάρα πολλά αυτοκίνητα, δημιουργεί μεγάλο θόρυβο με αποτέλεσμα να ανατρέπεται η ισορροπία της περιοχής. Πολλά αυτοκίνητα εισέρχονται στο δασικό δρόμο δίπλα από αυτή τη μεγάλη ψυχαγωγική μονάδα και παρκάρουν παράνομα μέσα στο δάσος. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δυστυχώς, παρά το γεγονός ότι υπάρχει απαγόρευση από το δασαρχείο να εισέρχονται τα αυτοκίνητα στη δασική περιοχή, παρατηρείται ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα την περίοδο ιδιαίτερα του Σαββατοκύριακου. Όμως σε αυτά τα προβλήματα που έχουν προκύψει υπάρχουν και σοβαρές αντιστάσεις. Συλλογικότητες, περιβαλλοντικοί σύλλογοι, ομάδες ανθρώπων προσπαθούν να διασώσουν το βουνό, να υπερασπιστούν δηλαδή το χαρακτήρα του. Γιατί δυστυχώς οι επεκτάσεις των πόλεων προς το βουνό που κάνουν οι δήμοι, οι διανοίξεις των περιφερειακών δρόμων ανατρέπουν το χαρακτήρα σαν βουνό. Πρόσφατα συγκεντρώθηκαν 2.000 υπογραφές από κατοίκους του Χαϊδαρίου, οι οποίοι αντιδρούσαν στη διάνοιξη ενός δρόμου στο βουνό. Το κυνήγι έχει απαγορευτεί από το 1959, ωστόσο ασυνείδητοι κυνηγοί εισέρχονται στο βουνό και κυνηγούν παράνομα κυρίως πέρδικες. Η αξία του βουνού στο μέλλον είναι ακόμα ουσιαστικότερη, γιατί οι ρήποι οι οποίοι προέρχονται από το Θριάσιο προβλέπονται ότι θα αυξηθούν με την δημιουργία ενός εργοστασίου ηλεκτρικής ενέργειας στη Χαλιβουργική με την επέκταση της Πετρόλαια. Αυτοί οι ρήποι, οι καινούργιοι ρήποι, θα επιβαρύνουν την ποιότητα ζωής των Αθηναίων και εδώ έρχεται το ποικίλο όρος να συμβάλλει στη συγκράτηση των ρήπων και στο φιλτράρισμα των ρήπων. Δηλαδή, στο μέλλον αναδεικνύεται ακόμα περισσότερο η αξία του.
Στο Ποικίλο Όρος βρίσκεται ο οικισμός της Αφέας. Κάτω από τον βράχο της Αφέας βρίσκεται ο αρχαιολογικός χώρος της Αφέας. Δύο είναι οι εκδοχές για το ποια θεά λατρευόταν εκεί στην αρχαιότητα. Η πρώτη εκδοχή και επικρατέστερη είναι ότι στην αρχαιότητα στην περιοχή αυτή λατρευόταν η θεά Αφροδίτη. Η δεύτερη εκδοχή θέλει στο χώρο να λατρευόταν η θεά Άρτεμις, αδελφή του Απόλλωνα, του οποίου ο ναός βρίσκεται στη βάση της Μονής Δαφνίου, αποτέλεσμα της βάναυσης επιβολής της νέας για την εποχή θρησκείας του χριστιανισμού. Ο ναός ανεφέρεται από τον Παυσανία στα Αττικά. Χαρακτηριστικό του ναού είναι οι λαξευτές αναθηματικές θηρίδες, οι οποίες χρησιμοποιούνται μέχρι τις μέρες μας. Το σπήλαιο του Πανός, το οποίο βρίσκεται 1,5 χιλιόμετρο από το ναό της Αφέας, είναι τρανταχτή απόδειξη ότι ο τόπος του Ποικίλου Όρους ήταν περιβαλλοντολογικά πολύ σημαντικός για τους αρχαίους Έλληνες. Παρά την τραγική του όψη, ο θεός Πάνας, ο τραγοπόδαρος θεός, θέλει να μας περάσει το μήνυμα, έχοντας το μισό σώμα ζώου και το μισό άνθρωπο, ότι ο άνθρωπος είναι ένα αδιάσπαστο κομμάτι της φύσης και ότι μόνο συνυπάρχοντας με τη φύση ο άνθρωπος μπορεί πραγματικά να φτάσει τα ανώτερα πνευματικά του επίπεδα. Συνεχίζοντας τη διαδρομή μας επί της Ιερά Οδού, λίγο πριν τον Ασπρόπυργο, ο ταξιδιώτης συναντεί τη λίμνη Κουμουνδούρου. Στην αρχαιότητα αποτελούταν από δύο διαφορετικές μικρές λίμνες, την Άνω Ρητή και την Κάτω Ρητή. Η Άνω Ρητή, Άνω Λίμνη, ήταν αφιερωμένη στη θεά Δήμητρα. Η Κάτω Ρητή ήταν αφιερωμένη στην κόρη της, Περσεφόνη. Οι ταξιδιώτες και ιδιαίτερα οι μελλοντικοί μύστες των Ελευσινίων μυστηρίων λουζόντουσαν εκεί προτού προσέλθουν στο μυστήριο. Οι πανάρχαιοι αυτοί τόποι λατρείας πνεύματος και πολιτισμού, οι οποίοι έχουν βοηθήσει το μέρος και τον άνθρωπο μέσα στην ιστορία, πρέπει από εμάς τους πολιτισμένους ανθρώπους να διατηρηθούν, να αναδειχθούν και σε καμία περίπτωση μην εκμεταλλευτούν με το λάθος τρόπο. There is nothing left.